Βλέπουμε ότι έγιναν πολλές αλλαγές σχετικά με την παλιά θεατρική παράσταση του Shakespeare, την οποία έκανε ο ίδιος. Γιατί θεωρείτε ότι έγιναν οι αλλαγές που κάνετε αυτές σήμερα? Τι προσχόμισαν? Γιατί κάναμε αυτές τις αλλαγές? Ναι. Κοίταξε, πρώτα απ' όλα είμαστε 5 ηθοποιοί. Και όπως και το κάνουμε στα πρακτικά θέματα, το έργο έχει πάνω από 20 ρόλους, όπως αναφέραμε μέσα στο έργο. Από εκεί και πέρα πιστεύουμε ότι σήμερα μπορεί να αναδείξεις περισσότερο τα νοήματα ενός έργου, αν τα φέρεις, και επειδή το κάνουμε και κυρίως για εφήβους, αν το φέρεις πιο κοντά, να είναι πιο εύκολο να το παρακολουθήσει κάποιος έφηβος. Όχι επειδή το έργο του Shakespeare είναι δύσκολο, να είναι πιο κοντά στον τρόπο σκέψης που έχει ένας έφηβος και εμείς. Ναι. Γεια σας. Bye bye. Αυτό και νομίζουμε και οι σκηνοθέτες μας και εμείς μαζί ότι κάνοντας αυτό το κάναμε πιο δικό μας και μπορούσαμε εμείς καλύτερα να αναδείξουμε αυτό που ήθελε να πει ο Shakespeare με το έργο.